Τι σημαίνει για ένα όπλο να παράγεται για 30 συνεχόμενα χρόνια, για ένα μοντέλο όπλου, και να έχει πουλήσει πάνω από 1.000.000 αντίτυπα. Μάλλον επιτυχία. Beretta 687, η τρίτη γενιά. Η σειρά 680 είναι ο διάδοχος της σειράς S55, S56. Αμέσως μετά βγήκε η σειρά 680. Είναι μία από τις σειρές που βοήθησε πάρα πολύ και ουσιαστικά την Beretta να εδραιωθεί σε παγκόσμιο επίπεδο. Φτάσαμε στην τρίτη γενιά της σειράς 680, 686, 687, που είναι τα όπλα που προορίζονται για κυνήγι. Θα δούμε λοιπόν σήμερα αναλυτικά το νέο 687-3. Δεν έχουν αλλάξει πολλά πράγματα από το πρώτο μοντέλο. Δεν θα μπορούσαν άλλωστε να αλλάξουν και πολλά, γιατί έχει έναν εξαιρετικό μηχανισμό λειτουργίας, πυροδότησης, έχει ένα εξαιρετικό σύστημα κλειδώματος. Έκαναν λοιπόν αλλαγές σε λεπτομέρειες. Λεπτομέρειες που έχουν να κάνουν με την εξέλιξη και των μηχανημάτων αλλά και της τεχνολογίας γενικότερα. Δηλαδή, τα σκαλίσματα πλέον του συγκεκριμένου όπλου, που είναι πιο πλούσια συγκριτικά με το 686, αυτή ήταν η διαφορά του 686 με το 687 πάντα, είχε πλουσιότερα σκαλίσματα και καλύτερη ποιότητα ξύλων. Γίνονται πλέον με λέιζερ 5 αξώνων. Είναι τόσο τέλεια τα σκαλίσματα που δεν μπορεί να βρεθεί ψεγάδι πάνω τους. Αυτή είναι η μία βασική αλλαγή που υπάρχει στο μοντέλο. Η άλλη είναι ότι πρόσθεσαν κάποιες μικρές λεπτομέρειες στο μοντέλο, όπως βλέπετε εδώ, η βίδα ασφαλείας δηλαδή πάνω στη βίδα, έχει χρώμα χρυσό, έχει πλουσιότερα σκαλίσματα στον υποφυλακτήρα, είναι πάρα πολύ προσεγμένο. Αυτό που κάνει τα Beretta, τα αλληλεπίθετα της Beretta να ξεχωρίζουν, είναι ο σχεδιασμός της βάσης. Βλέπουμε εδώ τα ενισχυτικά μάγουλα στο πλάι και βλέπουμε το σύστημα, εδώ δηλαδή στο σημείο αυτό εδώ η βάση, που έρχονται και κάθονται τα αντίστοιχα κλειδιά από τις κάνεις. Θα το δούμε μετέπειτα. Και βέβαια το σύστημα κλειδώματος, το οποίο στηρίζεται σε 2 πύρους και σε αυτούς εδώ τους πύρους, οι οποίοι περνάνε σε ανάλογες εσοχές στην ουρά της κάνης, των κανών, στο μονομπλοκ δηλαδή πάνω. Ξύλα, ποιοτικά ξύλα, κατηγορία 2,5, ψάθες λεπτής χάραξης, εφαρμογές άριστες μεταξύ ξύλου και μετάλλου, αλλά και μέταλλο με μέταλλο, πάρα πολύ καλές εφαρμογές, εξαιρετικές. Μονή σκανδάλι, επίχρηση με επιλογέα. Ο επιλογέας είναι τοποθετημένος πάνω στην ασφάλεια και αν τον μετακινήσουμε δεξιά ή αριστερά, ανάλογα επιλέγουμε το ποια κάνη θέλουμε να ρίξουμε πρώτη. Τι άλλο έχει αλλάξει το όπλο? Αυτό που έχει αλλάξει είναι πλέον η τεχνολογία που κατασκευάζονται οι κάνες. Οι κάνες είναι στυλίου, με ό,τι αυτό συνεπάγεται, δηλαδή διαφορετική ποιότητα χάλιβα που είναι παραγγελία της Beretta, παράγει συγκεκριμένη ποιότητα χάλιβα, 18-6 εσωτερικός αυλός στις κάνες, θαλάμες Magnum 76 χιλιοστά και πλέον το όπλο μπορεί να ρίξει και φυσίγγια με ατσάλινα σκάγια, αλλά και φυσίγγια με ένδειξη 1050. Είναι δοκιμασμένο στα 1370 μπαρ. Βλέπουμε το σύστημα των εξολκαίων, πάρα πολύ απλό σύστημα, είναι πολύ δυνατή εξολκής, είναι πάρα πολύ απλή στο να τους βγάλουμε για να τους καθαρίσουμε. Είναι ένα σύστημα το οποίο το έχει καθιερώσει από τη σειρά S55, πολύ παλιά, και πέρασε και στη σειρά 680. Ρίγα πάχους 6 χιλιοστών, κλασική οριχάλκινη ακίδα σκόπευσης. Να το δούμε όμως και συναρμολογημένο το όπλο. Πάπια. Βλέπουμε ότι και εδώ η χάραξη στις ψάθες είναι λεπτή, έχει πολύ μεγάλη πυκνότητα δηλαδή. Βλέπουμε ότι το σχήμα της πάπιας είναι snubble, είναι οβάλ στο κάτω μέρος, λεπταίνει μπροστά.
είναι πιο κυνηγητική, αν θέλετε, συγκριτικά με τα σκοπευτικά όπλα. Η σνάπελ, η πάπια είναι πιο κυνηγητική. Βλέπουμε τις λεπτομέρειες εδώ, ότι και εδώ, στο κλειδί που χρησιμοποιούμε για να αφαιρέσουμε την πάπια πάνω από τις κάνες, έχει σκαλίσματα, όπως και εδώ, στο πίσω μέρος της πάπιας, το μεταλλικό που έχετε και εφαρμόζει πάνω στη βάση. Ένα αλληλεπίθετο το οποίο έχει βοηθήσει τα μέγιστα σαν μοντέλο την εταιρεία να καθιερωθεί σε παγκόσμιο επίπεδο. Από εργονομικά χαρακτηριστικά ξεκινάμε από το χαμηλό προφίλ της βάσης, το πόσο λεπτό είναι το όπλο στο κάτω μέρος, το πόσο καλά σημεία κρατήματος έχει μελετημένα. Όπου και να το κοιτάξουμε το όπλο θα δούμε ότι έχει εξαιρετικές εφαρμογές και μεταξύ ξύλου με μέταλλο και μεταξύ μέταλλο με μέταλλο. Οι εφαρμογές του όπλου, όπου και να τις κοιτάξουμε, είναι πάρα πολύ καλές. Δεν θα μπορούσε να ήταν διαφορετικά το όπλο αυτό, για να συνεχίζει να πουλάει ακόμα και μετά από 30 χρόνια και να έχει ξεπεράσει το 1 εκατομμύριο όπλα σε πωλήσεις. Καταλαβαίνετε τι εκτίμηση χέρι σε παγκόσμιο επίπεδο, έτσι. Είναι ένα όπλο που πραγματικά είναι ξεχωριστό, είναι ένας μηχανισμός ο οποίος έχει σχεδιαστεί από την Beretta. Η σκανδάλη λειτουργεί με αδράνεια, δηλαδή πρέπει να ρίξουμε την πρώτη για να οπλίσει η δεύτερη. Είναι ένα σύστημα που έχει δείξει την αξιοπιστία του σε βάθος χρόνου. Δεν είναι ανάγκη να το δοκιμάσουμε τώρα ή να κάνουμε δοκιμές για το αν είναι αξιόπιστο. Είναι ένα σύστημα που έχει αποδείξει μέσα στα χρόνια ότι μπορεί να δουλεύει υπό όλες τις συνθήκες και με ό,τι φυσίγεια και να βάλουμε μέσα. Πέλμα ελαστικό, βέβαια και εδώ έχει παρέμβει η νέα τεχνολογία και έχει βάλει ένα microcore πέλμα, ένα πέλμα το οποίο έχει σχεδιαστεί για να μην κολλάει όταν επομίζουμε το όπλο στον ώμο, αλλά να είναι και αρκούντος απορροφητικό για να παίρνει μέρος από τους κραδασμούς μετά τον πυροβολισμό, το λάκτισμα δηλαδή. Δεν το συζητάμε, η Beretta ήταν από τις πρώτες εταιρείες που διδάξανε το πι ζύγισμα στα όπλα. Βλέπετε πόσο ζυγισμένο είναι, ανεξάρτητα με το μήκος της κάνης. Τα διαθέσιμα μήκη κανόν είναι σε 66, 71 και 76. Βλέπετε το σύστημα κλειδώματος, τους ώμους εδώ που κατεβαίνουν και μπαίνουν στη βάση. Ένα Beretta μπορεί να το ξεχωρίσει κανείς από μακριά, γιατί και μόνο αυτό εδώ είναι κύριο γνώρισμα και χαρακτηριστικό της Beretta. Βλέπετε ότι κλειδώνει σε 1, 2, 4 αντίστοιχα 2 από εδώ, 4 και 2, 6 σημεία κλειδώματος συν τους πύρους, 8 σημεία κλειδώματος των κανόν πάνω στη βάση. Και αυτό το σύστημα δεν είναι ανάγκη να το συζητήσουμε και να το σχολιάσουμε. Το σύστημα κλειδώματος του Beretta είναι ένα σύστημα που και αυτό σε βάθος χρόνου έχει αποδείξει την αξία του. Σε ό,τι έχει να κάνει με τα τσόκ. Και εδώ έχουμε τα 7 πλέον τσόκ σε μήκος, 7 εκατοστών, τα οποία είναι όπτιμα. Από 5 εκατοστά που ήταν αρχικά τα πρώτα τσόκ που έβγαζε στα 686-687, πήγε στα 7 εκατοστά, συν τις κάνες οι οποίες είναι τεχνολογίας Stylium, 18-6 αυλούς. Τα παλιά όπλα είχαν 18-4, 18-3 έως 18-5 σπάνια. Τώρα βλέπουμε ότι έχει καθιερώσει ένα πολύ συγκεκριμένο σύστημα που κατασκευάζει τις κάνες η Beretta και η αυλή στα περισσότερα κυνηγητικά της όπλα είναι 18,6 η εσωτερική διάμετρο δηλαδή της κάνης. Επαναλαμβάνω, θαλάμι Magnum μπορεί να ρίξει και φυσίγγια με ατσάλινα σκάγια και φυσίγγια με ένδειξη 1050, είναι δοκιμασμένο στα 1470 μπαρ. Βάρος 3400 συν πλήν αναλόγως στο μήκος των κάνων. Αν είναι κοντύτερες οι κάνες μειώνεται το βάρος, αν είναι πιο μακριές οι κάνες 76 αυξάνεται το βάρος. Το καλό είναι ότι ανεξάρτητα το μήκος της κάνης είναι πάντα σε όλα τα 687 και στα 686 πάρα πολύ προσεγμένο το ζύγισμα του όπλου. Και αυτό είναι πολύ σημαντικό, είναι ένα ποιοτικό χαρακτηριστικό που δεν το έχουν όλα τα αλληλεπίθετα. Το συγκεκριμένο αλληλεπίθετο είναι ένα από τα κορυφαία στον πλανήτη. Και αυτό δεν είναι μόνο δική μου άποψη, είναι πολλών ειδικών που γράφουν για χρόνια. Είναι ένα όπλο το οποίο πραγματικά είναι ξεπέραστο.
Είναι ένα όπλο που πέρασε στην τρίτη γενιά και δέχτηκε ορισμένες αλλαγές, όπως οι κάνες στυλίουμ, τα 7 εκατοστά τσοκ, κάποιες μικρές αλλαγές σε ό,τι έχει να κάνει με το σκάλισμα. Πλέον δεν γίνεται με χημικό τρόπο, γίνεται με λέιζερ 5 αξώνων και μικρές λεπτομέρειες πάνω στο όπλο που ναι μεν το ομορφαίνουν, αλλά αυτό που παραμένει ίδιο είναι ο μηχανισμός λειτουργίας και το σύστημα κλειδώματος, τα οποία είναι ξεπέραστα. Έβαλε λοιπόν τις καινούργιες κάνες πάνω για καλύτερες δουφεκές, μετά από πολλές δοκιμές που έκανε και το εφαρμόζει πλέον σε όλα τα όπλα της. Το βελτίωσε σε λεπτομέρειες και έβγαλε το 687 το 3. Όπως υπάρχει και το 686. Το 687 το 3 είναι ένα όπλο που δέχτηκε μικρές αλλαγές, παραμένει αυτό που ξέραμε, αυτό που γνωρίζαμε, αυτό που όλοι μες στα χρόνια είχαμε δει. Είναι ένα όπλο το οποίο βγαίνει για 30 χρόνια. Είναι ένα όπλο το οποίο έχει πουλήσει πάνω από 1 εκατομμύριο κομμάτια. Είναι ένα όπλο πραγματικά ξεπέραστο. Να δούμε όμως μέσα στη βαλίτσα τι άλλο υπάρχει. Έχουμε άλλα 3 τσοκ, συν 2 που φοράει πάνω, 5 συνολικά τσοκ, 7 εκατοστά το συνοδεύουν. Ένα λάδι καθαρισμού συντήρησης, το κλειδί για τα τσοκ και εδώ βλέπουμε ότι οι αορτηριούχοι είναι χωριστά. Όποιος θέλει τους τοποθετεί πάνω στο όπλο. Βέβαια χρειάζεται ο πλουργός για να τοποθετήσει τους αορτηριούχους, ειδικά το μπροστινό πάνω στο όπλο, χρειάζεται να πάμε στο πλουργό. Υπάρχουν βέβαια και αορτήρες οι οποίοι είναι φορετοί, ειδικά σχεδιασμένοι για όπλα τέτοια, που δεν χρειάζεται να υπάρχουν σταθεροί αορτηριούχοι. Το βάζουμε και το βγάζουμε όποτε θέλουμε. Μπορείτε να τους βρείτε στην αγορά. Το συγκεκριμένο όπλο καλύπτεται από 3 χρόνια εγγύηση καλής λειτουργίας. Υπάρχουν οδηγίες που συντροφεύουν το όπλο για πώς μπορείτε να το συναρμολογήσετε, αποσυναρμολογήσετε. Είναι ένα όπλο πραγματικά καλό, είναι ένα όπλο που αποτελεί επένδυση.